εντοπίσεις την πρώην σύντροφό του και να μιλήσεις μαζί της. Την είχε κακοποιήσει, η γυναίκα είχε εγκαταστήσει panic button. Πάμε να ακούσουμε τι σου είπε. Μία φορά που τότε προσπάθησε να με σκοτώσει και τη δεύτερη φορά ήταν τώρα που αισθάνθηκα κίνδυνος για τη ζωή μου. Έχασα τον αδερφό μου και έπρεπε να φύγω για την φοβερή κηδεία του και εκεί δεν ήθελα να φύγω και έτσι τσακωθήκαμε. Αυτός ήταν ο λόγος. Είχατε πάρει panic button, σας απειλούσε? Τώρα, ναι, γιατί είχαμε χωρίσει Απρίλιο και απλά μιλούσαμε μερικές φορές αυτές οι μήνες. Αλλά τώρα τελευταία κατάλαβα ότι δεν θα με αφήσει, δηλαδή αισθάνθηκα κίνδυνος. Ήθελα να βρεθούμε και αυτά και εγώ φοβόμουν, δεν ήθελα να είμαι κοντά του. Μου πετούσε τα πράγματα έξω, εγώ βγήκα έξω, ήθελα να μπω ξανά μέσα, δεν ήθελα να μπω μέσα γιατί είδα ότι έχει χάσει το έλεγχο και εκεί με έριξε κάτω, με έσωνε, μετά ξανά έφυγα, ξανά με έπιασε και εκεί προσπάθησε να μου σπάσει το σβέρκο. Και στο Γιάννη Ρήγο. Γιάννη, εδώ ουσιαστικά μιλάμε για το χρονικό ενός προαναγγελθέντος εγκλήματος. Το λέμε αυτό γιατί ο άνθρωπος αυτός συνελήφθη 6 φορές σε ένα χρόνο για ξυλοδαρμούς και εν γέννη σοβαρή βίαιη συμπεριφορά. Ήταν θέμα χρόνου να έχουμε αυτή τη μοιραία κατάληξη. Ναι, και συγκεκριμένα ο 33χρονος είχε βαρύ παρελθόν, βίαιο παρελθόν. Πάμε να δούμε λοιπόν τη σχετική κάρτα. Στις 19 Δεκεμβρίου του 2023 είχε επιτεθεί σε αστυνομικούς κατά τη διάρκεια ελέγχου. Στις 29 Φεβρουαρίου του 2024 είχε ένα επεισόδιο με πολίτες, φθορές και σωματικές βλάβες. Οδηγήθηκε στον εισαγγελέα και στη συνέχεια αφέθηκε ελεύθερος. Στις 3 Απριλίου του 2024 έχουμε την πρώτη καταγγελία της πρώην συντρόφου του για ενδοοικογενειακή βία για κλοπή, εξύβριση και απειλή. 11 ημέρες μετά, στις 16 Απριλίου, καταγγελία ξανά από την πρώην σύντροφό του για ενδοοικογενειακή βία. Στις 22 Εντεκάτου του 2024 ξανά ακόμη μια καταγγελία για ενδοοικογενειακή βία από την πρώην σύντροφό του. Παρένθεση ότι της είχαν βάλει ενεργοποιήσει στο κινητό της τηλέφωνο το panic button οι αστυνομικοί σε περίπτωση που χρειαζόταν κάποια βοήθεια. Και τελώς στις 12 Δεκάτου, πριν από λίγες ημέρες, έχουμε ξανά καταγγελία από την πρώην σύντροφό του, όπου εκεί με εντολή εισαγγελέα οδηγήθηκε ο άνθρωπος αυτός για ψυχιατρική πραγματογνωμοσύνη σε νοσοκομείο της Κρήτης. Έκανε τη δουλειά του, ο ψυχίατρος όμως όχι. Να σας ευχαριστήσω πολύ και τους δύο.